Επικοινωνικός στο μικρόφωνο 2016. Ναι, Πάτρα, άκου να δεις πως πάει. Μου πει με καρογιόλα πως δεν το έχω κάνει στην άκρη. Μα μαθητής και έδειξε το δάσκαλο σε μάχη. Όπως λέει και ο φίλος ο Χρήστος καλός. Πάμε λοιπόν ραπ, κάνουμε τα βιώματά μας. Για όποιον έχουμε ζήσει και μας έχει αγαπήσει και μας έχει ζήσει. Ξέρετε λοιπόν καλά τι να γράψω, τι να πω, πώς θα ακουστεί και αν δεν έχω ξαναπεί. Στα αρχίδια μου θα πει ο κάθε μισή. Εγώ εκτιμώ όσοι με έχουν εκτιμήσει. Οι υπόλοιποι με ξέρετε, τον πούλο τώρα φάει μωρή πουτάνα που θα μου πεις πως δεν το έχω. Το έχω πως δεν το έχω πιο πολύ. Με μπριζάρει να τα χώνω, σε κρατάει η ψυχή μου. Με σωρά θα κολυμπάει, έχω ρήμες καβάτζα που έτσι και στις πω. Θα κολύμπαν μαζί μου για πάντα. Αντικανονικός μωρή και κάπως στο κέντρο. Με βρίσκεις μόνο μου, τι να τις κάνω. Τις πρόλεκες παρέες σου, εγώ και εσύ είμαστε πλέον εχθροί. Τότε κάνω την κίνηση και τη ζωντανή μορφή. Ο Παύλος βυσαζεί μέσα από τη ρεμάς και τη ραπ μουσική. Φασίστα, ακούς μωρή κουφάλα, αλλά κάνεις τον κουφό και καμαρώνεις. Ρε μαλάκα που σε να ζει, γαμώ και την Χρυσή Αυγή. Για 50 ευρώ το μήνα πουλάω στην πατήδα σου βλαμμένε. Αλλά τι κάθομαι και λέω τα βλαμμένα, δεν καταλαβαίνουν το ακραίο. Δώσε βάση, σου μιλάει αυτός που εκπροσωπεί της Πάτρας στους δρόμους και όλη την αλετία που κυκλοφορεί από εδώ και από εκεί, χωρίς να έχουν κάτι καλό στο μυαλό τους. Έτσι γίνεγα κι εγώ από εδώ και από εκεί, χωρίς να έχω κάτι καλό να κάνω στο μυαλό. Με νιώθεις μπρο, δεν σε κατηγορώ, απλά σε εκπροσωπώ. Νιώθω το μυαλό μου να παγώνει από εδώ και από εκεί. Σιγαμωμένη κόλωση ροή, το μυαλό μου παγώνει, γαμμένη κοινωνία. Είσαι τυχερή, θα τα πούμε άλλη στιγμή.